Το δώρο ήταν ήτανε όλε. Ότι είπε όλε. Τώρα αυτό θα το δούμε τώρα πόσο θέλει εσύ. Τα αλεύρια που έχουμε δεν κάνουν έτσι. Με το που τα πιάνεις, προάχω αυτό το πράγμα. Α, άρα βγαίνει τέλειο. Δεν κάνω αυτό το πράγμα, δηλαδή να γίνει μπαλάκι. Αυτό τι σημαίνει. Αυτό τι σημαίνει. Καλύτερη ποιότητα λογικά, δεν ξέρω κιόλας. Ανοίγουμε τώρα το πρόσκυνα για να πάρουμε το αλεύρι. Да, досі його. Це скупаки називається? Θέλουμε να έχει και λίγο πίτουρο. Хочеш, щоб трошки були кусочки? Ну так тоді це отлично. Тоді, άρα αφήσουμε θα αυτό. χρησιμοποιήσετε αυτό που είδατε. εντάξει. Αν θα πάρετε το καλαμπόκι θα χρειαστείτε το 400 Ми тобі νούμερο. відправимо будь-які рамки. Θα σας στείλουμε όποιο νούμερο θέλετε. Ίσως έχει πολύ χοντρή φλίδα. Καλημέρα. Λοιπόν, εδώ κοιτάξτε τι γίνεται. Φτιάχνουμε το μήλο μας που έχουμε φέρει στον αύριο. Είναι ο ιδιοκτήτης του μήλου, ο κύριος Γρηγόρης. Πείτε καλημέρα κύριε Γρηγόρη. Καλημέρα, Πώς καλημέρα. νιώθετε? Πολύ ωραία, ενθουσιασμένος. Τέλεια. Λοιπόν, και αυτή είναι η πέτρα και θα την καθαρίζουμε τώρα. Εμείς τώρα θα βγάλουμε την πέτρα. Це рекорд, це перша в житті, і він розуміє, що він робить. Ο κύριος Γρηγόρης το κάνει πρώτη φορά στην ζωή του και δεν έχει καμία ιδέα τι κάνει. Через те, що він багато разів дивився наші відео. Αλλά ξέρει να το κάνει και πολλές φορές έχει δει το βίντεο που έχουμε εμείς. Це дуже красивий момент.